Γεια σας, είμαι ο Γιάννης από το κανάλι Αληθινές Ιστορίες Ζωής και σήμερα θα ακούσετε μία αληθινή ιστορία. Τις επισκέψεις στο ορφανοτροφείο, ο Παύλος τις θεωρούσε κάτι πολύ δυσάρεστο. Μπορούμε να πούμε πήγαινε εκεί με το ζόρι, αλλά ήταν κάτι που δεν μπορούσε να αποφύγει. Ήταν πλούσιος και διάσημος, μπορούσε να μην πηγαίνει ο ίδιος και να στέλνει άλλους ανθρώπους. Όμως ο άντρας κάθε χρόνο βρισκόταν εκεί, σε αυτόν τον χώρο με τους άσπρους τοίχους που του θύμιζε νοσοκομείο. Ο Παύλος έβλεπε πως βάζουν μέσα τα κουτιά με διάφορα δώρα. Λίγο αργότερα θα δώσουν στο κάθε παιδί από ένα δώρο και κάποια άλλα δώρα θα τα αφήσουν για όλα τα παιδάκια για να παίζουν στο δωμάτιο όπου υπήρχαν όλα τα παιχνίδια. Μετά η γραμματέας στο Μαρία θα του έστελνε το βίντεο με τις φωτογραφίες για να το δημοσιεύσουν στην πρωτοχρονιάτικη εταιρική εκδήλωση. Και όλοι οι εργάτες θα σφυρίζουν και θα χειροκροτούν τον εργοδότη τους, ο οποίος θα στέκεται με χαμόγελο κάνοντας πως ήταν ο Άι Βασίλης των παιδιών. Ο Παύλος όμως δεν σταματούσε να πιστεύει στα θαύματα. Πίστευε πως και στη ζωή του μπορεί να γίνει κάποιο θαύμα και να βρεθεί η Αγγελική, η κόρη του. Κάτι είχε πάθει σήμερα και δεν αισθανόταν καλά. Είχε βασανίσει πολύ την ψυχή του όλο αυτό το καιρό και σκεφτόταν πόσο ακόμα θα την βασανίζει και πόσο ακόμα θα αναγκάζεται να περιμένει. Πολλά χρόνια περίμενε να βρεθεί η χαμένη του κόρη και όλα αυτά τα χρόνια είχε πάθει αρκετά ψυχολογικά προβλήματα. Η αϊπνία ήταν το πρώτο σύμπτωμα που τον έπιασε μετά από τον χαμό της κόρης του. Κοιμόταν πάρα πολύ αργά και πολύ λίγες ώρες. Ο Παύλος άνοιξε την πόρτα και πέρασε μέσα στο ορφανοτροφείο. Παρόλο που θα έπρεπε να ακούγονται παιδικές φωνές, εκείνη τη μέρα φωνές δεν ακουγόντουσαν. Όμως όσο προχωρούσε προς τα μέσα, άκουγε κάποιες φωνές από μακριά, σαν να ήταν από τον δεύτερο όροφο. Εκεί βρισκόταν η μεγάλη αίθουσα και εκεί αποφάσισε να πάει ο Παύλος. Πίσω του τον ακολουθούσαν μερικοί εργάτες που είχε πάρει μαζί του, κουβαλώντας τις κούτες με τα δώρα για τα παιδάκια. Πριν 6 χρόνια ο Παύλος έγινε σπόνσορας του ορφανοτροφείου. Ήταν εκείνη η εποχή που ήταν απελπισμένος, που μισούσε όλο τον κόσμο και ήταν αδύναμος να τα βγάλει πέρα με τον ίδιο του τον εαυτό. Ποιος θα πίστευε ότι αυτός ο δυνατός επιχειρηματίας, ο οποίος έχει το 30% του αλουμινίου της χώρας, θα λύγιζε τόσο πολύ από τότε που χάθηκε η κόρη του. Εκείνο το απόγευμα η Αγγελική ως συνήθως πήγε στη σχολή μουσικής. Η κοπέλα έπαιζε πιάνο. Όμως από τότε εξαφανίστηκε και δεν την είχε δει κανείς. Την Αγγελική την έψαχναν όλοι, και η αστυνομία και οι εθελοντές. Γινόντουσαν πολλές έρευνες, όμως στην κυριολεξία ήταν σαν να άνοιξε η γη και να την κατάπιε. Ο Παύλος είχε βάλει και δικούς του detective, οι οποίοι ήταν αρκετά ακριβοπληρωμένοι και τους είπε ότι αν βρουν την κόρη του, εκτός από τα λεφτά που παίρνουν, θα τους δώσει και 100.000 ευρώ. Δεν τον ενδιέφεραν τα λεφτά και παραπάνω ήταν διαθέσιμος να δώσει, γιατί λεφτά είχε πάρα πολλά. Ήταν έτοιμος να δώσει όλα τα λεφτά που είχε αρκεί να δει την κόρη του. Στην μητέρα του έλεγε πως αν του έπαιρναν όλη την περιουσία και έμενε πάλι στο μηδέν, δεν θα τον ενδιέφερε καθόλου, αρκεί να ήταν δίπλα του η Αγγελική. Λεφτά μπορείς να ξαναβγάλεις αν έχεις μυαλό και γνώσεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Το παιδί σου όμως, αν δεν το ξαναβρεις, τα λεφτά σου είναι άχρηστα, έλεγε ο Παύλος στους γνωστούς. Το κορίτσι πριν από 2 μέρες έκλεισε τα 15 και εξαφανίστηκε χωρίς κανένα ίχνος. Ο Παύλος, τόσο χαμηλά που έπεσε ψυχολογικά, άρχιζε να κάνει παρέα με ανθρώπους που παλιά τους συχαινόταν και τους θεωρούσε ένα τίποτα. Έκανε παρέα με ανθρώπους που ζούσαν περισσότερο τη νύχτα παρά την ημέρα. Μερικοί αυτούς ήταν μπλεγμένοι στην κοκαίνη και σε διάφορα άλλα ναρκωτικά. Κάποιοι άλλοι ήταν εγκληματίες, μπορεί να ήταν με κοστούμι και με χρήμα, όμως οι πράξεις τους ήταν εγκληματικές για να βγάλουν τα λεφτά τους. Τότε σιγά σιγά η επιχείρησή του άρχιζε να πέφτει πολύ χαμηλά. Η γυναίκα του τον παράτησε, παίρνοντας το μερίδιο που της άνοικε από την εταιρεία, και οι φίλοι του άρχισαν σιγά σιγά να απομακρύνονται από αυτόν. Όμως αυτό δεν τον έκανε καλύτερο, γιατί δεν τον ενδιέφερε. Από τότε που έχασε την κόρη του, δεν τον ενδιέφερε κανένας άνθρωπος, ούτε ο ίδιος το εαυτός. Οι περισσότεροι επιχειρηματίες είναι πολύ επιφυλακτικοί και φοβόντουσαν μην έχουν την ίδια μοίρα με τον Παύλο. Όταν ξύπνησε το πρωί μετά από το χθεσινό μεθύσι, εντελώς τυχαία του ήρθε μία σκέψη. Αφού το σώμα της Αγγελικής δεν βρέθηκε, υπάρχουν πιθανότητες να είναι ζωντανή.
σαν να αναγεννήθηκε μία ελπίδα μέσα του. Πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια ένιωσε κάτι τέτοιο. Τότε αποφάσισε πως πρέπει να αλλάξει την ζωή του και να διορθώσει τον εαυτό του, γιατί αν βρεθεί η κόρη του, να μην δει ένα πατέρα χαμένο, αποτυχημένο και αλκοολικό, αλλά έναν πατέρα άξιο και δυνατό, όπως τον ήξερε η Αγγελική από τα παιδικά της χρόνια. Μετά από αυτές τις σκέψεις, ο Παύλος πήρε την ζωή του στα χέρια του και άρχισε να κάνει σιγά σιγά καινούρια βήματα. Μέσα σε λίγους μήνες ξανασήκωσε την εταιρεία όπως ήταν παλιότερα. Είχε καθαρίσει από το αλκοόλ και από άλλες απαγορευμένες ουσίες, με την βοήθεια των ψυχολόγων και των ανθρώπων που είχαν κόψει τις ίδιες ουσίες με αυτόν. Πήγαινε σε συνεδρίες οι οποίες τον βοηθούσαν, βλέποντας και άλλους πρώην αλκοολικούς και ναρκωμανείς που είχαν καθαρίσει για αρκετά χρόνια, και αυτό του έδινε δύναμη να πιστέψει ότι και αυτός μπορεί να το κάνει, και τα κατάφερε. Ο ίδιος έλεγε πως για να τα κόψεις αυτά χρειάζεσαι κίνητρο, και αυτόν το κίνητρο ήταν η ελπίδα να ξαναδεί την κόρη του. Τότε άρχισε πάλι να βοηθάει το ορφανοτροφείο όπως έκανε παλιότερα. Εννοείται πως τα παιδάκια τον περίμεναν κάθε χρόνο με αγωνία να πάρουν τα όμορφα δώρα. Όλα τα παιδάκια είχαν μαζευτεί στο δωμάτιο των παιχνιδιών. Εκεί ήταν και ο Παύλος, ο οποίος στεκόταν και τους κοιτούσε με χαμόγελο. Ο Παύλος μπήκε στη μέση του δωματίου για να ξεκινήσει να μοιράζει τα δώρα. Ο Στέλιος, ο βοηθός του, έβγαζε τα δώρα από το κουτί και τα έδινε στον Παύλο, ενώ εκείνος τα μοίραζε με χαμόγελο και χάιδευε τα κεφαλάκια των παιδιών. Τα παιδάκια ήταν πολύ χαρούμενα. Όλα χαμογελούσαν και χοροπήδαγαν από τη χαρά τους, τραβώντας τα χέρια τους να πάρουν τα δώρα. Τα δώρα ερχόντουσαν από τον άλλον κόσμο, εκεί που υπήρχαν μανάδες και πατεράδες, που δυστυχώς αυτά τα παιδάκια δεν είχαν αυτή την ευτυχία στην ζωή τους να δέχονται τα δώρα από τους πατεράδες τους. Γι' αυτό η πράξη του Παύλου ήταν πράξη μεγάλης ανθρωπιάς. Δίνοντας τα δώρα, πρόσεξε ένα κοριτσάκι που καθόταν στη γωνία, σε μία μικρή καρέκλα. Ήταν αδυνατούλα, τα ματάκια της ήταν θλιμμένα, το προσωπάκι της λιγάκι λυπημένο. Του κίνησε την περιέργεια του Παύλου. Ήταν γύρω στα 5 χρονών. Ο άντρας πήγε και της έδωσε το δώρο της, σκεφτόμενος τι να της ευχηθεί για να χαμογελάσει. Όμως, δίνοντάς της το δώρο, ο Παύλος έχασε τη μιλιά του. Όταν το κοριτσάκι σήκωσε το χέρι της να πάρει το δώρο, ο Παύλος είδε το βραχιόλι που φορούσε. Ο άντρας κοκάλωσε πραγματικά. Και 1000 βραχιόλια να έβλεπε, το συγκεκριμένο θα το αναγνώριζε από την πρώτη στιγμή. Ήταν ίδιο με το βραχιόλι που είχε χαρίσει στην κόρη του, αυτό το κόκκινο με τα διάφορα μικρά ζωάκια πάνω. Κάποτε αυτό το βραχιόλι είχε σκιστεί και είχε χάσει μερικά ζωάκια στις κούνιες η Αγγελική. Ο Παύλος όμως έκανε μία πατέντα και πρόσθεσε κάποια άλλα ζωάκια πάνω και ξαναέφτιαξε το βραχιόλι. Ήταν σίγουρος πως ήταν το ίδιο βραχιόλι που είχε φτιάξει κάποτε. «Ποιο είναι αυτό το κορίτσι, ποιο είναι, πείτε μου». Ο Παύλος ξέχασε πού βρισκόταν. Ο τόνος της φωνής του ήταν δυνατός. Μετά ο άντρας κοίταξε τον βοηθό του και του έκανε νόημα να συνεχίσει να δίνει τα δώρα. Μετά πήρε τηλέφωνο κάποιους ανθρώπους που είχε και μετά από μισή ώρα καθόταν στο γραφείο της διευθύντριας. Εκείνη ξεκίνησε να λέει στον Παύλο την ιστορία του κοριτσιού και για το πώς ήρθε στο ορφανοτροφείο. Η ιστορία της ήταν συνηθισμένη. Ήταν από κακιά οικογένεια, οι γονείς της ήταν αλκοολικοί, το ζευγάρι τσακωνόταν συνέχεια και οι γείτονες φώναζαν την αστυνομία. Στην τελική το θέμα δεν πρόλαβε να φτάσει μέχρι το δικαστήριο. «Πρέπει να μιλήσω με το κορίτσι». Ο Παύλος κοίταγε στα μάτια την διευθύντρια. Η διευθύντρια ήθελε κάτι να πει, όμως βλέποντας πώς άλλαξε το πρόσωπο του Παύλου, δεν μίλησε. Μετά από 5 λεπτά το κορίτσι ήταν στο γραφείο της. Το κοριτσάκι φαινόταν τρομαγμένο. Καθόταν και κοίταγε την μία την διευθύντρια και την άλλη τον Παύλο. Ο Παύλος με το ζόρι ξεκίνησε την συζήτηση με τις γνωστές ερωτήσεις. Πώς είσαι, πόσο χρονών είσαι, πώς αισθάνεσαι. Μετά από λίγο όμως μπήκε αμέσως στο θέμα. «Πού το βρήκες αυτό το βραχιόλι?» «Μία κοπέλα μου το έδωσε για να την θυμάμαι». «Ποια κοπέλα?» «Μία μεγάλη κοπέλα, μένει στο διαμέρισμα με την καφέ πόρτα». «Αυτή είναι?» Ο Παύλος με τρεμάμενο χέρι έδειξε την φωτογραφία της κόρης του από το κινητό του. Η κοπέλα κούνησε το κεφάλι της και χαμηλόφωνα είπε «Μάλλον αυτή είναι». «Πάμε αμέσως εκεί». Πρώτη φορά σε αυτή τη φτωχογειτονιά υπήρχαν τόσα πολλά πολυτελές αυτοκίνητα με επίσημους ανθρώπους. Όταν ο Παύλος στεκόταν έξω από την πόρτα,
Ένιωθε πως η καρδιά του θα έσπαγε από την ταχυπαλμία. Έξω είχε κρύο, όμως ο άντρας ήταν καταϊδρωμένος. Η πόρτα άνοιξε και τον Παύλο τον κοίταξαν αυτά τα γνωστά γαλάζια μάτια. Τον κοιτούσαν όμως σαν να μην τον αναγνώριζαν. «Αγγελική μου». Το πρόσωπο της Αγγελκής άλλαξε λιγάκι, σαν να άρχιζε να τον αναγνωρίζει. Ο Παύλος την έσφιξε πολύ δυνατά στην αγκαλιά του. Δάκρυα έτρεχαν από τα μάτια του. Τα χέρια του έτρεμαν. Το πρόσωπό του ήταν κατακόκκινο. Δεν πίστευε αυτό που είχε συμβεί. Δεν πίστευε ότι τελικά δικαιώθηκε και βρήκε την κόρη του. Και μόλις έκανε λίγο πίσω για να την κοιτάξει στο πρόσωπο, η κοπέλα ξαφνικά λιποθύμησε πάνω στα χέρια του. Την επόμενη μέρα η τοπική εφημερίδα έγραφε για το συμβάν. Έγραφε για τον επιχειρηματία που όλα αυτά τα χρόνια δεν τα είχε παρατήσει και δεν είχε απελπιστεί ψάχνοντας την κόρη του. Την βρήκε με την βοήθεια της διευθύντριας του ορφανοτροφείου, όπου έκανε δώρα κάθε πρωτοχρονιά. Όπως αποδείχτηκε αργότερα, την Αγγελική την χτύπησε αυτοκίνητο σε ένα στενό στο κέντρο της πόλης. Ο άντρας όμως που έπεσε πάνω της όταν βγήκε από το αυτοκίνητο, για δικούς του λόγους έβαλε την κοπέλα μέσα στα πίσω καθίσματα και έφυγε για το χωριό του. Σε όλους έλεγε πως ήταν συγγενής του, γιατί η κοπέλα αφού συνήλθε είχε χάσει πλήρως τη μνήμη της. Έκανε τα πάντα για να μην καταλάβει ποτέ κανένας τι είχε συμβεί. Ο άντρας μετά από 3 χρόνια αρρώστησε άσχημα και μπήκε στο νοσοκομείο. Η κοπέλα είχε μείνει μόνη της στο σπίτι, ώσπου ο άντρας πέθανε και της το ανακοίνωσαν. Εκείνη δεν ήξερε τι να κάνει γιατί δεν θυμόταν κανέναν και τίποτα. Μετά από 1 μήνα την πήρε σπίτι της μία γριούλα, η οποία είχε έρθει επίσκεψη σε κάποιον στο χωριό. Χρειαζόταν κάποια να την προσέχει, γι' αυτό πήρε την νεαρή κοπέλα στην πόλη. Αυτός ο εγκληματίας έκρυβε από όλους την αλήθεια. Βέβαια, αρκετοί είχαν υποψιαστεί πως κάτι τρέχει, όμως κανένας δεν μπορούσε να αποδείξει τίποτα, γιατί η κοπέλα είχε χάσει τη μνήμη της, ενώ εκείνος δεν την έδειχνε σε όλους και έκανε πως η κοπέλα είναι άνθρωπος που δεν της αρέσουν οι πολλές συζητήσεις, γιατί είναι πολύ κλειστή στον εαυτό της από τα βάσανα της ζωής. Πάρα πολλοί άνθρωποι του χωριού τον πίστεψαν και με τον καιρό δεν ασχολιόταν κανείς μαζί του. Ευτυχώς όμως η ζωή τα έφερε έτσι, ώστε η Αγγελική να γυρίσει πίσω στην πόλη, να χαρίσει αυτό το κολλιέ και ο πατέρας της που ήλπιζε να την ξαναβρει και έκανε μια καινούρια αρχή στη ζωή του, τελικά δικαιώθηκε και ήταν ο πιο χαρούμενος άνθρωπος του κόσμου εκείνη τη στιγμή. Μετά από καιρό, με φάρμακα και με διάφορους γιατρούς, η Αγγελική άρχιζε να θυμάται διάφορα πράγματα, ώσπου ξεκίνησε να επανέρχεται η μνήμη της. Η γυναίκα του Παύλου γύρισε πίσω σε αυτόν, γιατί ο άντρας το τελευταίο καιρό έδειξε πως είναι πραγματικός άντρας και άνθρωπος, γιατί παράτησε όλα αυτά που έκανε από την απελπισία του και βρήκε την κόρη του. Έτσι ξεκίνησαν μια καινούρια ζωή. Σταμάτησαν να δίνουν μεγάλη σημασία στα λεφτά και στα ταξίδια, αλλά προσπαθούσαν να δίνουν περισσότερη αγάπη ο ένας στον άλλον, γιατί μετά από αυτό που πέρασαν σαν οικογένεια, κατάλαβαν πως τα λεφτά δεν φέρνουν καμιά ευτυχία εάν αφαιρεθεί η αγάπη και ειδικά το αγαπημένο πρόσωπο μέσα από την οικογένεια.